Αισθάνομαι πάρα πολύ οικία, αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητές συναδέλφοι και συνάδελφοι, στο χώρο του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου του Πειραιά, στο χώρο που μας φέρνει στη μνήμη τον Ανδριανό Μιχάλαρο, που έχει συνδέσει την παρουσία του εδώ με το ίδιο το Επιμελητήριο. Και νομίζω ότι σήμερα είμαστε όλοι εδώ, γιατί έχουμε τον Πρόεδρό μας, τον Γιώργο, και είμαστε εδώ γιατί πιστεύουμε ότι αφενός συνεχίζει την πορεία του Ανδριανού Μιχάλαρου και την εξελίσσει μέρα με τη μέρα, παρά τις αντιξότητες που αντιμετωπίζει κατά τη διάρκεια αυτής της θητείας. Και νομίζω ότι όλοι μας θέλουμε το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο του Πειραιά να πάει μπροστά, το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο να πάρει τη θέση που του αρμόζει στην επιμελητηριακή κοινότητα, και αυτό έχει δείξει ότι μπορεί να το κάνει και με τον αείμνηστο πρόεδρο, αλλά νομίζω ο Γιώργος Οντόζας το συνεχίζει και το συνεχίζει εξαιρετικά καλά. Και έχει και μία πλειάδα συνεργατών, οι οποίοι πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο νομίζω έχει η βιοτεχνία στον Πειραιά, στο πρώτο λιμάνι της χώρας, που πρέπει να ξαναγίνει τόπος για βιοτέχνες, τόπος για ανθρώπους που παράγουν πλούτο. Περάσαμε όλα αυτά τα χρόνια, τα 15, εξαιρετικά δύσκολα, αλλά νομίζω ότι όλοι μαζί μπορούμε να πάμε σε έναν νικηφόρο αγώνα, έναν αγώνα που θα φέρει την καταξίωση και δεν θα είναι ένας αγώνας που θα φέρει στο Βιοτεχνικό Επιμελητήριο μπροστινούς. Θέλουμε ξεκάθαρους ανθρώπους που πραγματικά ζουν για το επιμελητηριακό θεσμό, ανθρώπους που αγωνίζονται για τους βιοτέχνες και όχι ανθρώπους που είναι τοποτηρητές άλλων. Καλή επιτυχία.